Λοιπόν, τώρα έχουμε να καλέσουμε στη σκηνή ένα νέο παιδί που τον αγαπάμε όλοι όσοι το ξέρουμε. Που τραγουδάει υπέροχα, που φέρνει την κιθάρα του και το κέφι του και την καλή του διάθεση σε όλες μας τις συναντήσεις. Που κάνει τις καλύτερες κάμψεις, τα καλύτερα push-ups. Που τον κυνηγάνε μαύρες χελώνες και δεν χαμπαριάζει. Έχει σπουδάσει, έχει δύο πτυχία, σαν τοπογράφος, μηχανικός και στον χώρο του τουρισμού. Δουλεύει από τα 14 σε διάφορες δουλειές, σερβιτόρος, υπεύθυνος μπαρ, μάνατζερ σε μουσικές σκηνές κλπ. Χορεύει επαγγελματικά. Τον είδαμε και στο βιντεάκι να μας δίνει λίγα μαθήματα από χθες το πρωί. Η μεγάλη του αγάπη είναι ο χορός, γι' αυτό και θα πάμε στην Κένια μαζί να δει κενιάτικους χορούς. Εγώ ανυπομονώ να πάω μαζί του και στο Τέξας να δούμε country μουσική και στην Ιρλανδία να δούμε ιρλανδέζικους χορούς και όπου αλλού έχει να μας πάει ο GI να δούμε ό,τι υπάρχει, όποιον χορό υπάρχει. Δεν ήταν από τους ανθρώπους που του ήρθαν εύκολα, σίγουρα είχε πάρα πολλά σκαπανεβάσματα, ήταν από το 2015, είναι από το 2015 μαζί μας, με πολλά σκαπανεβάσματα. Εμείς πάντα πιστεύαμε και βλέπαμε το τι μπορεί να πετύχει. Και τώρα ήρθε η ώρα που το πίστεψε και εκείνος επιτέλους. Και βοηθήσαμε να φέρουμε στη σκηνή τον αγαπημένο μας όλων, τον αγαπημένο, τον νέο AML, Κωνσταντίνο Κοσιανούδη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πόσο σας αγαπάω, Θεέ μου, πόσο. Τι κάνετε, πώς είστε? Προσέξτε εσείς εκεί πίσω που κάθεστε, τέρμα πίσω, γιατί πριν 4,5 χρόνια καθόμουν εκεί ακριβώς. Μην βρεθείτε κατά λάθος κατά το πάνω μετά από 4,5 χρόνια. Και μάλιστα δεν περίμενα ποτέ, να το πω έτσι, ότι ένας άνθρωπος που θα με προλογίσει για να ανέβω εγώ πάνω σκηνή είναι η Βίλη. Παρακαλώ ένα μεγάλο χειροκρότημα στη Βίλη και στον Κωνσταντίνο που μας βοηθάνε πάρα πολύ. Είναι τόσα πολλά. Δεν ήξερα από πού να ξεκινήσω σήμερα, τι να σκεφτώ. Οπότε σκέφτηκα χαριτολογώντας να δώσω σε αυτή την ομιλία έναν τίτλο που λέγεται «Ένας πετυχημένος αποτυχημένος» ή καλύτερα ένας πετυχημένος στο να αποτυγχάνει συνεχώς. Ξέρετε, αγαπώ πολύ τη ζωή, τη χαρά, τη διασκέδαση. Αγαπώ την καλοπέραση και την ανεμελιά. Αλλά πάνω απ' όλα έμαθα ότι πρέπει να αγαπήσω λίγο παραπάνω τον εαυτό μου. Για μένα η ζωή συγκεκριμένα είναι ένα δύσβατο μονοπάτι, είναι ένας δρόμος σκοτεινός, να το πω καλύτερα, γεμάτος πυκνή ομίχλη. Μας υποχρεώνουν σίγουρα να τον διαβούμε, αλλά κανένας ποτέ δεν μας λέει προς τα πού να πάμε σαν βρεθούμε σε σταυροδρόμι. Ξέρετε, από μικρό παιδί θαύμαζα τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν πετυχημένοι, αυτάρκεις, μόνοι τους, οικονομικά, κοινωνικά. Οι άνθρωποι που όταν θα βρισκόντουσαν σε ένα τέτοιο σταυροδρόμι, θα ξέραν και θα παίρναν την απόφαση μόνοι τους για το πώς να συνεχίσουν. Έμαθα να τους ακολουθώ και όχι να τους ζηλεύω. Δυστυχώς, ξεκίνησα να δουλεύω από τα 14 μου και πιστέψτε με ότι αυτό δεν ήταν καθόλου δική μου επιλογή. Θυμάμαι τις παρέες μου, τους φίλους μου, τα καλοκαίρια να πηγαίνουν θάλασσα, στη γειτονιά, για μπάλα, μετά στις καφετέριες, στα μπαράκια. Και εγώ δεν μπορούσα, γιατί έπρεπε να μάθω ότι η δουλειά είναι για το καλό μου. Ένα καλό που όσο περνούσαν τα χρόνια, μίσησα τον εαυτό μου. Θυμάμαι τον πατέρα μου να μου λέει με αυστηρό ύφος, πρέπει να μάθεις να δουλεύεις. Και αυτός ο άνθρωπος ήταν δημόσιος υπάλληλος και από τις πολλές αναρωτικές δεν θυμάμαι πραγματικά να δουλέψει έστω και μία μέρα. Από την αντίπερα όχθη, την μητέρα μου, η οποία έκανε τα πάντα
έδωσε τα πάντα για να μην λείψει τίποτα ποτέ σε μένα και στον αδερφό μου. Ήταν πάντα εκεί να μας στηρίζει. Ήταν ο ήρωάς μου. Τη θυμάμαι πολλές φορές να μένει νηστική, παρόλο που ήμουν μικρός, ούτως ώστε να μην λείψει ποτέ ή να μην πεινάσω εγώ και ο αδερφός μου. Με συγχωρείτε. Αυτός ο άνθρωπος κατάφερε κάτι το οποίο δεν το γνωρίζει φυσικά. Θυμάμαι, ήμουνα 14,5 όταν χωρίσαν οι δικοί μου και μισό χρόνο αργότερα η μητέρα μου θα διαγνωστεί με αυτήν την ύπουλη ασθένεια που όλοι γνωρίζουμε και για τα επόμενα 18 χρόνια θα περάσουμε όλοι ένα Γολγοθά, αλλά κυρίως αυτή η ψυχούλα. Τη θυμάμαι να είναι στο κρεβάτι, να έχει ξεκινήσει τις χημειοθεραπείες και ήμουνα 15 χρονών παιδί και το μόνο που μπορούσα να κάνω είναι να της κρατάω το χέρι και να της ψιθυρίζω, σε παρακαλώ πολύ, μην πεθάνεις, δεν έχω κάποιον άλλο στον κόσμο. Ξέρετε κάτι, έτσι και έκανε. Και σηκώθηκε και πάτησε δυνατά στα πόδια της. Και έγινε ο ήρωάς μου. Έγινε ο άνθρωπος που μου έδειξε ότι στη ζωή, αν θέλεις να πετύχεις κάτι, ό,τι και να συμβεί, αν το θέλεις πραγματικά, θα το πετύχεις. Σήμερα θα ήθελα πολύ να είναι μαζί μου, αλλά δυστυχώς αλίμονο. Ένα οικογενειακό θέμα δεν μπόρεσε να είναι εδώ. Όμως θα δει το βίντεο, οπότε κάπου εκεί είναι η κάμερα, οπότε εκεί πρέπει να κοιτάξω και θέλω να της στείλω ένα μήνυμα, αν μου επιτρέπετε, ότι θέλω να σου πω ότι σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν ο άνθρωπος που ήσουν και μάνα και πατέρας για μένα, που με έκανες τον άνθρωπο που είμαι σήμερα. Σε αγαπώ πάρα πολύ, ήρωά μου, και να ξέρεις ότι μια μέρα θα σε κάνω πολύ περήφανη για τα πράγματα που θα καταφέρεις στη ζωή μου. Σήμερα, πραγματικά, να ξέρετε ότι είναι το δυσκολότερο κομμάτι για μένα να μιλάω για τον εαυτό μου. Αν θέλει κάποιος να με βγάλει έξω από τη ζώνη άνεσης μου και βολικότητάς μου, ξεκινάτε να μου λέτε πράγματα να σας λέω για μένα. Θα μοιραστώ ένα κομμάτι της επιτυχίας, κυρίως της OGI, γιατί το υπόλοιπο κομμάτι της ζωής μου θα ήθελα να το γράψω σε ένα βιβλίο, αν μου επιτρέπετε. Θα έχετε ακούσει, ή αν έχετε δει μια ομιλία, τέλος πάντων, που έκανα πριν 2 χρόνια, ότι είμαι από τους άνθρωπους που γκρινιάζει και παραπονιέται συνέχεια για την τύχη του, την ρημάδα. Την μαύρη τύχη, Έλενα, αυτή η ατάκα δεν θα μου πεις ποτέ σε ησυχία, το βλέπω εγώ. Ότι είμαι από τους ανθρώπους που νομίζουν ότι όλα συμβαίνουν για μένα, σε μένα βασικά. Ενώ θα πρέπει να σκεφτούνται ότι όλα συμβαίνουν σε μένα ή για μένα. Για να αρχίσω να παίρνω τα μαθήματα. Αν κάποιοι εδώ μέσα στην αίθουσα αυτή τη στιγμή σκέφτεστε ότι ταυτίζομαι με αυτόν, εγώ ό,τι και αν κάνω στη ζωή μου πρέπει να προσπαθήσω 10 και 15 και 20 και 100 φορές. Αλλά τα πετυχαίνουν με τη μία. Γιατί, τι μου λείπει. Είστε πολλοί εδώ μέσα από αυτούς. Τώρα θα σε έλεγα να σηκώσετε χεράκι, αλλά θα νιώσουμε όλοι άβολα. Δεν θα το κάνω. Καταλαβαίνω ότι πολλοί ταυτίζεστε με αυτό και εγώ έτσι ήμουνα. Βέβαια, είναι μεγάλο λάθος. Είμαστε λάθος. Γιατί δεν έχει σημασία πραγματικά το τι συμβαίνει στη ζωή μας, αλλά το πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό το κομμάτι. Το 2014 τελείωσα την τελευταία μου σεζόν και αποφάσισα να ξεκινήσω τη δική μου επιχείρηση. Πάντα το είχα αυτό το κομμάτι μέσα μου. Ήθελα την επιχειρηματικότητα, την αγαπούσα, ήθελα να γίνω αυτοδημιούργητος, ήθελα να καταφέρω πράγματα μόνος μου. Μαζεύω χρήματα και ανοίγω το δικό μου ρακομελάδικο, μαζί με ένα φίλο συνεργάτη, μαζί με έναν πρώην συνέτερο. Αν θέλετε να χάσετε λεφτά στο επιχειρήν, κάντε συνεργάτη, κάντε συνέτερο. Σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Εν πάση περιπτώσει, εκείνο το σημείο θα μπει ένας άνθρωπος στη ζωή μου από τα παλιά, ή καλύτερα να το πω ένας φίλος από τα παλιά. Ένας άνθρωπος ο οποίος με βοήθησε αφάνταστα στο να αρχίσω πάλι να ονειρεύομαι, να μου προσδώσει όραμα και να με κάνει να γίνω η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου. Αυτός ο άνθρωπος φυσικά κάθεται εδώ μπροστά. Είναι ο Γιάννης ο Ξένος.
Ρε φίλε, πόσα έχουμε ζήσει όλα αυτά τα χρόνια πραγματικά. Πόσο με έχεις βοηθήσει. Ειλικρινά σε ευχαριστώ από το βάθος της καρδιάς μου. Αν δεν ήσουν εσύ, κανένα από όλα αυτά που γίνονται σήμερα δεν θα υπήρχε στη ζωή μου. Κανένα κομμάτι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ, ένα δυνατό χειροκρότημα από τα βάθη της καρδιάς για τον Γιάννη. Την OGI την είδα σαν επιχειρηματίας. Το 2014 μπαίνει ο Γιάννης στο μαγαζί. Κώστα μου λέει: έχουμε μια εφαρμογή. Μπλα μπλα μπλα. Λοιπόν, δεν ήμουν πολύ δύσκολος. Πρέπει να το παραδεχτείς αυτό. Κατευθείαν μπήκα. Μάλιστα, έχω να το πω με περηφάνεια κιόλας για το κλαμπ μας ότι σε 3 μέρες είχα κάνει απόσβεση τα λεφτά που έδωσα για να μπω στην εφαρμογή. Όμως, όπως σας είπα, τα πράγματα λόγω συνεταιρείας δεν πήγανε και πολύ καλά. Οπότε, πολύ γρήγορα έμεινα χωρίς επιχείρηση. Έμεινα με ένα τεράστιο χρέος. Και από εκεί πέρα άρχισα να ψάχνω συμβατικό τρόπο ζωής, ένα επάγγελμα. Εδώ πέρα η φωτογραφία που βλέπετε είναι από την ημερομηνία της εγγραφής μου, Ιούλιος του 2015. Πήρα κωδικό. Θυμάμαι, είναι ένα απόγευμα προς βράδυ. Έχουμε cocktail night. Φυσικά δεν έχουμε καθόλου δουλειά, γίνεται χαμός, έτσι. Και αποφασίζει ο Γιάννης με τον αδερφό μου ότι είναι η κατάλληλη στιγμή να έρθουν να μου κάνουν ένα πλάνο χαρτοπετσέτας. Μπαίνουν μέσα την ώρα που δούλευα, λοιπόν. Μου δείχνουν το πλάνο χαρτοπετσέτας. Τότε ήταν μηνιαίο, τριμηνιαίο, ετήσιο, δεν υπήρχαν τα πακέτα. Ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα από όσα τα γνωρίζετε σήμερα όλοι οι καινούργοι. Εγώ ξεκίνησα με τριμηνιαίο γιατί έτσι νόμιζα ότι θα βοηθήσω τον αδερφό μου. Και από εκεί και πέρα ξεκινάει ένα πολύ ωραίο show. Εγώ κρατούσα τον κωδικό μου 3 χρόνια, πλήρωνα τη συνδρομή μου, χωρίς να γκρινιάζω ποτέ γι' αυτό. Ξέροντας ότι θα έχω κάτι πίσω μου, εν πάση περιπτώσει, αν το χρειαστώ. Θυμάμαι ότι φεύγοντας από αυτή τη δουλειά, από αυτό το μπαρ, ανέλαβα ένα ξενοδοχείο, το μπαρ του, και ο Γιάννης, ενώ ήρθε να μου μιλήσει για την επιχειρηματική δραστηριότητά μας που θα μου λύσει τα οικονομικά μου προβλήματα, εγώ του λέω: άστο ρε Γιάννη, δεν δουλεύουν αυτά. Εγώ βρήκα μια πολύ καλή ευκαιρία αυτή τη στιγμή. Λέω: τάδε μισθός, ένας πολύ καλός μισθός, εν πάση περιπτώσει, 12 ώρες δουλειάς, εντάξει, σιγά το πράγμα, ρε παιδί μου, καθόλου προσωπική ζωή. Και νομίζω ότι θα ζήσω το όνειρό μου. Φυσικά τα πράγματα δεν εξελίχθηκαν έτσι. Μόλις 2 χρόνια, αφού μου είχαν στύψει πραγματικά σαν λεμονόκουπα σε εκείνο το μέρος, έτρεχα για τα πάντα μόνος μου. Ευθύνες για να κονομάει κάποιος άλλος, εν πάση περιπτώσει. Και θα σας δείξω μια φωτογραφία. Εδώ πέρα, λοιπόν, είμαι με τον Γιάννη. Θυμάμαι ότι, λόγω που σας είπα πριν, της επιχειρηματικής μου δραστηριότητας που είχα ξεκινήσει, μου είχαν μείνει κάποιες αρκετές χιλιάδες ευρώ χρέη. Οπότε, όλα μου τα χρήματα τα περισσότερα φεύγανε εκεί πέρα και με τα βίας επιβίωνα. Οπότε, λέω στο Γιάννη: Γιάννη, δεν αντέχω άλλο, ρε φίλε, κουράστηκα. Είχε έρθει για καφέ, κάθισα απ' έξω. Σε παρακαλώ πολύ, πες μου τι μπορώ να κάνω επιτέλους, ρε φίλε, για να γλιτώσω από όλο αυτό το κομμάτι. Και μου λέει ο Γιάννης, με κοιτάει με μία απάθεια κιόλας: έλα σε ένα συνέδριο. Νευρίασα τόσο πολύ μαζί του. Δεν φαντάζεστε πόσο νευρίασα μαζί του. Ρε φίλε, σε ρωτάω τι να κάνω για να αλλάξω τα οικονομικά μου δεδομένα και εσύ μου λες: έλα σε ένα συνέδριο. Μου λέει: ναι, έλα σε ένα συνέδριο. Και μου λέει: βγάλε το κινητό σου. Το βγάζω το κινητό μου. Βγάλε μία φωτογραφία και θα μιλήσουμε μετά από 3-4 χρόνια για την απόφασή σου, αν έκανες καλά που ήρθες στο συνέδριο. Όταν βγήκαμε το πρώτο ραντεβού, με τον Γιάννη, μου λέει: πιάσε λίστα. Πηγαίνω, ρε παιδιά, 30 άτομα. 30 άτομα. Ένα παιδί που δουλεύει από τα 14 του, ωραία, στη νύχτα, γενικά, κοινωνικός, από όσο φαίνεται. Του πήγα 30 άτομα λίστα. Μου λέει: αποκλείεται να είναι αυτή η λίστα. Του λέω: αυτή είναι η λίστα μου, δεν έχω άλλα. Όλοι οι άλλοι είναι χιλιοκαμένοι. Εδώ μια εισαγωγή, βασικά, μια παρένθεση. Είχα περάσει από αρκετά συστήματα άλλα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όλη τη λίστα μου και την προηγούμενη τους είχα καλέσει όλους ξανά και ξανά και ξανά. Οπότε, μετά το συνέδριο, ο Κωνσταντίνος ο Καστανάς, θυμάμαι ότι είχε ανακοινώσει ένα πρόμο. Το οποίο, δεν το θυμάμαι ακριβώς, αλλά θα κρατήσω την ουσία αυτού, μας έδινε το δικαίωμα να κάνουμε μια συμβουλευτική μαζί του σε περίπτωση που έχουμε 200 άτομα λίστα. Με θυμάμαι εκείνο το βράδυ. Με θυμάμαι εκείνο το βράδυ, λοιπόν, να κάθομαι σε ένα ξενοδοχείο με ένα μπλοκάκι μικρό και να σημειώνω. Άνοιξα τηλέφωνο, άνοιξα Facebook, social, τα πάντα, ξέρω εγώ. Και όταν βρίσκομαι με τον Κωνσταντίνο, του βγάζω μία λίστα 270 άτομα. Δεν είχα λίστα, έτσι, εντάξει, καθόλου, ποτέ. Οπότε, καταλαβαίνετε, πολύ γρήγορα ήρθε το κομμάτι του Ζαφυριού.
Και σιγά-σιγά αυτό διατηρήθηκε για 1 ή 2 χρόνια. Με πολλά σκαμπανεβάσματα, γιατί έτσι μου αρέσει. Πριν 2 καλοκαίρια, μετά την καραντίνα, εδώ πέρα ήρθα σαν manager. Και όλα πίστεψα ότι πλέον πήρανε τη ροή τους. Είπε κάτι πριν ο Νίκος, ο Χριστογιώργος, ότι όταν κάνεις όνειρα, ο Θεός γελάει. Νίκο μου, θα διαφωνήσω σε ένα μικρό κομμάτι, ότι ο Θεός δεν γελάει, οι τοξικοί άνθρωποι γελάνε όταν τους παρουσιάζουμε τα όνειρά μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έφτασε η ώρα, λοιπόν, να περάσω κι εγώ κάτι. Ακριβώς μετά το manager και λίγους μήνες, όταν προσπαθούσα να βάλω χρόνο, κάτι με ενοχλούσε, κάτι δεν πήγαινε καλά. Οπότε, μετά από κάποιες εξετάσεις που έκανα προσωπικά, βρέθηκε κάτι, τέλος πάντων, να μην το αναλύσουμε, το οποίο αναγκαστικά με κράτησε 6 μήνες στο κρεβάτι, χωρίς να μπορώ να δουλέψω, χωρίς να έχω διάθεση να δουλέψω, χωρίς να έχω πλέον όνειρα για τίποτα και για κανέναν και καθόλου όρεξη για ζωή. Βέβαια, πάντα είχα δίπλα μου άτομα να με στηρίζουν, πάντα είχα δίπλα μου άτομα να μου υπενθυμίζουν ότι όλα θα τα περάσουμε, όλα θα τα ξεπεράσουμε, όλα θα πάνε καλά και ότι όταν θα είμαι έτοιμος, η επιτυχία θα είναι πάλι εκεί να με περιμένει. Και ξέρετε, όταν τελείωσε όλο αυτό, ξαναξεκίνησα και προσπάθησα. Αλλά πλέον τα πράγματα δεν ήταν τα ίδια. Σαν να ξεκίνησα από το 0. Σιγά-σιγά λοιπόν άρχισα να το χτίζω αυτό όλο το κομμάτι και εκεί πέρα θα μπει στη ζωή μου ένας κύριος, ακόμα τον οποίον τον εκτιμώ αφάνταστα. Ο Μάνος ο Αναστασάκης είναι ένας άνθρωπος που γνώρισα από το ίντερνετ, ένας άνθρωπος που ήταν πολύ καχύποπτος απέναντί μου πάντα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, ρε φίλε, σου κάνω έτσι, δηλαδή, δεν με βλέπεις. Εν πάση περιπτώσει, αναπτύξαμε μια πολύ ωραία σχέση με το πέρας των χρόνων. Είναι manager 2ο μήνα και είμαστε πολύ κοντά από τώρα κιόλας για το Manager Plus. Μάνο, είμαι πολύ περήφανος για σένα, φίλε, πολλά συγχαρητήρια. Οπότε πλέον δουλεύοντας και με ανθρώπους που είναι ηγέτες, έπρεπε να αποδείξω ότι κι εγώ είμαι ηγέτης. Σωστά, οι ηγέτες δείχνουν τον δρόμο. Έτσι δεν είναι? Αυτό λοιπόν που συνέβη είναι ότι δεν συμπεριφέρθηκα έτσι. 9 Ιουνίου συνέβη κάτι πολύ άσχημο στη ζωή μου. Μια προδοσία που μου κατέρευσε από τη μια μεριά τον όρο φιλία και από την άλλη μεριά τον όρο συναίσθημα. Ένας πολύ καλός φίλος και η πρώην σχέση μου, εν πάση περιπτώσει, πληγώθηκα πάρα πολύ από αυτή την κατάσταση και το μόνο που δεν ήθελα, πιστέψτε με, είναι όχι να σκέφτομαι για manager, leader ή οτιδήποτε άλλο. Δεν είχα καθόλου διάθεση ούτε να μιλήσω γι' αυτό. Όμως, για καλή μου τύχη, ήταν προγραμματισμένη μια τετραμελή συνάντηση την επόμενη μέρα, για συμβουλευτική, από τον κύριο Ξένο, από τον κύριο Κωνσταντίνο Καστανά και τον αγαπημένο μου Μανώλη. Η συμβουλευτική ήταν για τον Μανώλη, δεν ήταν για μένα. Αλλά έπρεπε να είμαι κι εγώ μέσα. Οπότε, σε αυτή τη συμβουλευτική, άκουσα κάτι φοβερό. Άκουσα το πόσο μεγάλη ευκαιρία είναι αυτή τη στιγμή όλο αυτό το κομμάτι που γίνεται με τη στρατηγική βάθους. Άκουσα το πόσο εύκολο, γιατί για μένα μετράει πάρα πολύ αυτό, είναι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και άλλους ανθρώπους με το νέο οικονομικό σύστημα που έρχεται από το Σεπτέμβριο, ούτως ώστε να τους δώσουμε την ευκαιρία να ξεφύγουν από αυτό που κι εγώ ξέφυγα. Και είναι μεγάλη ευλογία να το έχουμε στα χέρια μας, ρε παιδιά, αυτό. Εκμεταλλευτείτε το. Οπότε, 12 του μηνός πήρα την απόφαση να ξεκινήσω. 12 του μηνός, 13 έγραψα το πρώτο μου πακέτο. Τα πράγματα δεν πήγαν και τόσο καλά όσο τα περίμενα. Την απόφαση εγώ την πήρα για να πάω στο EML. Αλλά, παιδιά, θέλει δράση. Χωρίς δράση δεν γίνεται τίποτα. 6 μέρες πριν κλείσει ο μήνας, μου λείπαν κοντά 8.000 τζίρος. Εύκολο, Παιδιά, εγώ σας είπα δεν έχω λίστα. Δεν έχω τίποτα έτσι. Αυτό δεν είπα πριν. Ξαφνικά δημιούργησα 160 άτομα λίστα προσωπική ξανά. Δυστυχώς πρόλαβα να δω μόνο τους 85. Ο στόχος βγήκε βέβαια. Αλλά το καλό είναι ότι αυτό το μήνα είναι και οι υπόλοιποι, έτσι. Δεν μπορώ να πιστέψω πως τόσα χρόνια ο φόβος με κρατούσε πάρα πολύ πίσω. Ο φόβος της αποτυχίας.
Είναι πολλοί οι άνθρωποι που δυστυχώς στη ζωή τους ποτέ δεν ξεκινάνε γιατί φοβούνται ότι θα αποτύχουν. Μα, όποιος κι αν είσαι, ό,τι κι αν γίνει, θα αποτύχεις. Θα πέσεις, θα πληγωθείς. Όμως είναι στο χέρι σας. Είναι στο χέρι σας να κάνετε άλλη μια προσπάθεια, άλλη μια δοκιμή. Άλλο ένα βήμα. Να πάτε προς τα εκεί που θέλετε. Εκεί που αξίζετε. Λένε πως το πιο πλούσιο μέρος στον κόσμο είναι το νεκροταφείο. Και έχουν τόσο δίκιο. Ζευγάρια που ποτέ δεν παντρεύτηκαν. Όνειρα που ποτέ δεν πραγματοποιήθηκαν. Αθλητές που ποτέ δεν λάμψανε. Μουσικές που ποτέ δεν παίχτηκαν. Πίνακες που ποτέ δεν ζωγραφήθηκαν. Ιδέες που ποτέ δεν δοκιμάστηκαν. Γιατί? Γιατί κάποιος φοβήθηκε. Κάποιος επέλεξε στη ζωή του να ζήσει με το τι θα γινόταν αν, παρά να πάρει τη δράση. Και ίσως να αποτύχει. Αυτός όμως δεν είστε εσείς. Κάθε φορά που θα αποτυγχάνετε, να θυμάστε ότι δεν είστε αποτυχία. Να θυμάστε ότι είναι ένα μάθημα. Μια ευκαιρία για να μάθετε, να βελτιωθείτε, να εξελιχθείτε. Αύριο αυτό το συνέδριο τελειώνει. Κάντε μου μια χάρη. Όταν φύγετε από εδώ πέρα θα πάρετε υπέροχες εικόνες, μαγικές. Θα έχετε τόση πολύ ενέργεια. Θα γυρίσετε στο σπίτι σας. Κλείστε την τηλεόραση. Βγείτε από τα social. Κάντε κάτι το οποίο θα σας οδηγήσει στα δικά σας όνειρα. Αφιερώστε 2 ώρες της ημέρας σας σε αυτό που θέλετε να κάνετε στη ζωή σας βιοποριστικά. Δημιουργήστε μια όμορφη ρουτίνα γύρω από αυτό και αφήστε το χρόνο να κάνει τη δουλειά του. Έτσι μια μέρα θα κοιτάξετε πίσω και θα εκπλαγείτε από τα αποτελέσματά σας. Εξαιρετικός!